Λοιπόν, στο συγκεκριμένο βίντεο θα παρουσιάσουμε δύο φαινόμενα της ειδικής θεωρίας σχετικότητας, τα οποία πολλές φορές μπερδεύουν και τους μαθητές και τους φοιτητές οι οποίοι ασχολούνται μαζί τους. Την αφορμή για αυτό το βίντεο μου την έδωσε ένα θέμα το οποίο μπήκε φέτος στην ΚΦΕ 51 στη σύγχρονη φυσική, και εκεί συζητώντας με μαθητές μου και έτσι είδα ότι πάρα πολλοί το κάναν λάθος, γιατί δεν μπορούσαν να καταλάβουν ποιο αντικείμενο έχει μέγιστο, παρουσιάζει σε ποιο σύστημα μάλλον εμφανίζεται ο μέγιστος χρόνος και σε ποιο όχι. Πάμε λοιπόν να δούμε ακριβώς τι συμβαίνει με τη συστολή μήκους και τη διαστολή χρόνου όσο πιο απλά μπορούμε. Λοιπόν, άρα το ερώτημα είναι σε ποια συστήματα το μήκος είναι μέγιστο και σε ποια ο χρόνος είναι μέγιστος. Θα χρησιμοποιήσω κάποιους ορισμούς από το βιβλίο του Serway, έτσι, σύγχρονη φυσική. Πάμε λοιπόν να δούμε όσο πιο απλά γίνεται αυτό το ζήτημα. Λοιπόν, ορίζουμε σαν ιδιόχρονο το χρόνο στο σύστημα στο οποίο ο παρατηρητής βλέπει τα γεγονότα να πραγματοποιούνται στην ίδια θέση. Άρα εμείς έτσι θα πρέπει να ψάχνουμε να βρούμε σε ποιο σύστημα έτσι τα γεγονότα πραγματοποιούνται στην ίδια θέση. Στο σύστημα αυτό ο ιδιόχρονος είναι ο ελάχιστος χρόνος που μπορεί να μετρηθεί για αυτά τα δύο γεγονότα. Πάμε λοιπόν να το εξηγήσουμε αυτό το πράγμα έτσι απλά. Έστω λοιπόν ότι έχω τη γη και ένα σκάφος το οποίο απομακρύνεται από τη γη, ένα διαστημόπλοιο με ταχύτητα v, και εδώ στο μέσον του υπάρχει μια λάμπα. Έχω λοιπόν γεγονός α, το άναμα της λάμπας, και γεγονός β, το σβήσιμο της λάμπας. Άρα έχω δύο γεγονότα. Ας πούμε λοιπόν ότι το σύστημα σίγμα είναι της γης, το σίγμα τόνος είναι του σκάφους. Πάντα στη φυσική μας ενδιαφέρει, έτσι, μας ενδιαφέρουν τα γεγονότα. Τα γεγονότα, αν τα αθροίσουμε, μας κάνουν τα φαινόμενα. Δεν είναι βασικά τα φαινόμενα, βασικά είναι τα γεγονότα τα οποία παρατηρούμε. Λοιπόν, πάμε λοιπόν να δούμε ποιες συντεταγμένες έχει το κάθε γεγονός στο κάθε σύστημα. Ωραία. Λοιπόν, πάω λοιπόν και λέω ότι στο σύστημα της γης, το γεγονός α στο σύστημα της γης θα έχει τις συντεταγμένες ταφ 1 χ1. Ωραία, ενώ στο σύστημα του σκάφους θα έχει μια συντεταγμένη ταφ 1 τόνος χ1 τόνος. Ενώ το γεγονός β στο σύστημα της γης θα έχει συντεταγμένες ταφ 2 χ2, ενώ εδώ θα έχει ταφ 2 τόνος χ2 τόνος, όμως επειδή στο σύστημα του σκάφους η λάμπα είναι κολλημένη εκεί στο ταβάνι, το χ2 τόνος είναι ίσο με το χ1 τόνος. Πάω λοιπόν να γράψω τους μετασχηματισμούς Lorentz, οι οποίοι μου δείχνουν πώς μετασχηματίζονται οι συντεταγμένες από το ένα σύστημα στο άλλο. Θα έχω λοιπόν έτσι ότι στους μετασχηματισμούς Lorentz θα έχω το χ1 τόνος είναι γ χ1 μείον β σε ταφ 1, το β είναι β δια σε. Γράφω πάντα τους χρόνους σε ταφ για να έχω τα ίδιες μονάδες, έτσι, και θα έχω σε ταφ 1 τόνος είναι γ σε ταφ 1 μείον β χ1. Όμως εδώ δεν με ικανοποιεί, γιατί θέλω σε αυτούς τους όρους να έχω τις ίδιες συντεταγμένες οι οποίες είναι κοινές. Άρα θα πάρω να γράψω τους αντίστροφους μετασχηματισμούς Lorentz, θα τους γράψω μόνος προς το χρόνο, θα έχω σε ταφ 1 ίσον γ έτσι σε ταφ 1 τόνος συν β χ1 τόνος. Αυτό είναι για το φαινόμενο α, και αν γράψω και για το φαινόμενο β θα είναι σε ταφ 2 γ σε ταφ 2 τόνος συν β, αυτό είναι χ1 τόνος χ2 τόνος, όμως είπαμε το χ2 τόνος είναι ίδιο με το χ1. Αν αυτά τα αφαιρέσω κατά μέλη θα έχω σε ταφ 2 μείον ταφ 1 θα είναι γ σε ταφ 2 τόνος μείον ταφ 1 τόνος, και οι όροι αυτοί επειδή είναι στην ίδια θέση φεύγουν. Αν φύγει λοιπόν και το σε, άρα θα μου γίνει ότι δέλτα ταφ γης
είναι γάμα και αυτό επειδή το σύστημα είναι ακίνητο, είναι στο σημείο στο οποίο οι συντεταγμένες είναι ίδιες, θα το πω ιδιόχρονο, το γράψω δέλτα τάφ ελληνικό, άρα το δέλτα τάφ ελληνικό επειδή το γάμα είναι μεγαλύτερο του 1 είναι πάντα ο ελάχιστος χρόνος. Που σημαίνει ότι όταν θα μας δοθεί μια τέτοια άσκηση, το πρώτο πράγμα το οποίο εμείς θα πρέπει να μελετήσουμε, να ψάξουμε, να βρούμε δηλαδή, είναι σε ποιο σύστημα τα γεγονότα συμβαίνουν στην ίδια θέση. Σε αυτό το σύστημα ο χρόνος θα είναι ελάχιστος. Πάμε λοιπόν να δούμε και τη συστολή του μήκους. Εδώ λοιπόν θα ορίσουμε ως ιδιομήκος λάμδα 0 το μήκος το αντικείμενο το οποίο μετράμε είναι ακίνητο και το ιδιομήκος είναι το μέγιστο μήκος που μπορεί να μετρηθεί για αυτό το αντικείμενο, ενώ ο ιδιόχρονος είναι ο ελάχιστος χρόνος που μπορεί να μετρηθεί. Πάλι πάμε να δούμε την εικόνα της γης με ένα σκάφος το οποίο φεύγει και θέλουμε να μετρήσουμε έτσι το μήκος του σκάφους. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται, πώς εγώ θα μετρήσω το μήκος του σκάφους? Θα ταυτόχρονα την ίδια θέση στη γη, έτσι, θα πρέπει να φτάσουν δύο σήματα που θα μου λένε η πλώρη είναι εκεί, η πρίμνη είναι εκεί, η απόσταση αυτή είναι το μήκος του σκάφους. Το ίδιο, έτσι, θα πρέπει να γίνει και στο σκάφος. Να πω πού είναι η πλώρη, πού είναι η πρίμνη. Επειδή όμως εγώ στο σύστημα του σκάφους είμαι ακίνητος, δεν υπάρχει ιδιαίτερο πρόβλημα. Άρα, ενώ στη γη τι θα πρέπει? Ας πούμε γεγονός α είναι η εκπομπή ενός σήματος από την πρίμνη που μου λέει ότι η πρίμνη στο σύστημα της γης βρίσκεται σε αυτήν εδώ τη θέση. Για να φτάσει αυτό το σήμα ταυτόχρονα με την πλώρη θα πρέπει να φύγει ένα σήμα από όταν η πλώρη ήταν κάπου πιο πριν, το οποίο είναι το γεγονός β, ώστε αυτά τα δύο σήματα να φτάσουν ταυτόχρονα. Αυτή λοιπόν η απόσταση θα είναι το μήκος που θα μετρήσουμε στη γη. Λοιπόν, πάμε πάλι να χρησιμοποιήσουμε τους μετασχηματισμούς μας Lorentz και να γράψουμε πρώτα γεγονότα και τις συντεταγμένες. Άρα το γεγονός είναι α εκπομπή από πρίμνη και γεγονός β είναι εκπομπή από πλώρη. Άρα το σύστημα της γης είναι το σίγμα, το σύστημα του σκάφους είναι το σίγμα τόνος. Το σύστημα λοιπόν, έτσι έχουμε το γεγονός α στο σύστημα της γης, έτσι θα έχει μια συντεταγμένη η οποία θα είναι ταφ1 χ1. Ωραία. Στο σύστημα σίγμα τόνος θα έχει μια συντεταγμένη ταφ τόνος χ1 τόνος. Το γεγονός β, έτσι, που είναι η εκπομπή από την πλώρη, θα έχει ταφ2, το οποίο όμως είπαμε ότι εγώ θέλω να το μετρήσω ταυτόχρονα, άρα θα είναι το ταφ1 σε μια θέση χ2, εδώ θα είναι το ταφ2 τόνος στη θέση χ2 τόνος. Ωραία, αν λοιπόν πάω να γράψω πάλι τους μετασχηματισμούς Lorentz, θα έχω ότι, τι θέλω εγώ, θέλω τα μήκη. Θα έχω λοιπόν ότι το χ1, έτσι, τι θέλω να μετρήσω τα μήκη. Θα έχω λοιπόν τώρα, έτσι, το χ1 τόνος λοιπόν θα είναι γάμα χ1, ωραία, μείον β σε ταφ1 και το χ2 τόνος θα είναι γάμα χ2 μείον β σε ταφ2. Ωραία, αν τα αφαιρέσω κατά μέλη, επειδή το ταφ2 είπαμε είναι το ίδιο το ταφ1 γιατί πρέπει να μετρηθούν ταυτόχρονα στην ίδια θέση, στην ίδια χρονική στιγμή, θα έχω χ2 τόνος μείον χ1 τόνος γάμα χ2 μείον χ1. Λοιπόν, ωραία. Οπότε τι θα έχω? Αυτό θα είναι το σύστημα, το μήκος στη γη. Αυτό θα είναι το ιδιομήκος, το σύστημα στο σκάφος.
και βλέπω ότι επειδή το γ είναι μεγαλύτερο της μονάδας, το L0 είναι πάντα μεγαλύτερο του L, άρα μέγιστο μήκος, έχουμε εκεί που το σύστημα που μετράμε είναι ακίνητο. Αυτό μερικές φορές μπορεί να μας μπερδέψει ανάλογα με το πώς είναι διατυπωμένη η άσκηση. Πάμε λοιπόν να δούμε κάποια θέματα, έτσι, δύο θέματα. Το πρώτο θέμα είναι από εξετάσεις ΦΙΕ 34, έτσι, πριν μερικά χρόνια. Τι μας λέει λοιπόν? Μας λέει ότι ένα αστέρι στο γαλαξία μας απέχει 4,3 έτη φωτός από τη Γη. Ένας πύραυλος ξεκινά από τη Γη και κινείται με σταθερή ταχύτητα 0,95 σε. Ωραία, σχετικά με παρατηρητή στη Γη και φτάνει στο αστέρι. Σύμφωνα με τον παρατηρητή στον πύραυλο, πόση απόσταση διάνυσε για να φτάσει στο αστέρι. Λοιπόν, το θέμα αυτό είναι κλασικό θέμα συστολής του μήκους, έτσι, οπότε έτσι πάμε να βρούμε πρώτα το γ. Το γ είναι 1 προς ρίζα 1 μείον β τετράγωνο σε τετράγωνο, το β είναι 0,95 σε, άρα αυτό βγαίνει περίπου 3,20. Δεν το έγραψα παραπάνω το γ, θα έπρεπε. Λοιπόν, και τώρα πάμε να δούμε τη σχέση για τη συστολή του μήκους. Το ερώτημα είναι τι ακριβώς θα πρέπει να πάρουμε, ποια είναι η σχέση, ποιο είναι το λάμδα 0, δηλαδή ποιο είναι το ιδιομήκος. Έρχομαι και σκέφτομαι το εξής, ότι εδώ είναι η Γη και εδώ είναι ο ήλιος. Ωραία. Όχι ο ήλιος, το αστέρι που 4,3 έτη φωτός είναι το α του Κεντάβρου. Ωραία, το αστέρι. Αυτά τα δύο είναι ακίνητα στο σύστημα του γαλαξία, που μπορώ να θεωρήσω ότι το σύστημα του γαλαξία είναι το σύστημα της Γης. Άρα λοιπόν, σε αυτό το σύστημα που είναι ακίνητα, δηλαδή στο σύστημα της Γης, είναι το ίδιο μήκος. Το L0 λοιπόν είναι 4,3 έτη φωτός. Επομένως αυτό θα είναι το μέγιστο και θα έχω ότι το L0 λοιπόν είναι γάμα-L, με το L0 4,3 έτη φωτός, το γάμα 3,20 και μας βγαίνει ότι το μήκος το οποίο μέτρησε ο αστροναύτης στο σκάφος είναι 1,34 light years. Λοιπόν, και θα μπορούσα να το δω και με την διαστολή του χρόνου, με την ταχύτητα που είχε ο αστροναύτης και αυτά. Άρα λοιπόν εδώ είναι κρυμμένο, δηλαδή το γεγονός ότι το ιδιομήκος είναι η απόσταση Γης άστρου, έτσι, δεν είναι, σημαίνει ότι η απόσταση, έτσι, δεν είναι το μήκος του διαστημοπλοίου. Δηλαδή συνηθίζουμε πολλές φορές να λέμε ότι το μήκος του διαστημοπλοίου είναι μικρότερο. Είναι λάθος. Πρέπει να ψάξουμε να βρούμε η απόσταση που μας ζητιέται, σε ποιο σύστημα αναφοράς αυτά τα αντικείμενα που καθορίζουν την απόσταση είναι ακίνητα. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι τα ακίνητα, το αντικείμενα είναι ακίνητα στο σύστημα του γαλαξία. Άρα αυτό το πράγμα μας λέει ότι η απόσταση θα είναι μέγιστη στο σύστημα του γαλαξία. Ενώ αν μας ζητούσε να μετρήσουμε το μήκος του σκάφους, εκεί το μήκος του σκάφους θα ήταν μέγιστο στο ίδιο σύστημα του σκάφους. Πάμε λοιπόν να δούμε και το θέμα, εντάξει, πριν ας πούμε να τονίσουμε ότι η απόσταση των δύο αντικειμένων μετριέται μια συγκεκριμένη χρονική στιγμή, άρα λοιπόν ισχύει η απαραίτητη προϋπόθεση για τη συστολή του μήκους και λόγω συμμετρίας το ένα σύστημα κινείται με V, το άλλο σύστημα κινείται με μείον V. Πάμε λοιπόν να δούμε και το θέμα που μου δώσε την αφορμή για αυτό το βίντεο. Λέει λοιπόν, αυτό είναι το θέμα του ΚΦΕ51 το φετινό. Δύο ομάδες μπάσκετ βρίσκονται σε ένα μεγάλο διαστημόπλοιο το οποίο ταξιδεύει με ταχύτητα 0,8 σέος προς τη Γη. Τη στιγμή που το σκάφος περνάει το σταθμό στη Γη, ο διοργανωτής που είναι στη Γη σηματοδοτεί την έναρξη του παιχνιδιού. Ο διοργανωτής που παραμένει στη Γη στέλνει ένα φωτεινό σήμα μετά από 20 λεπτά, μας το τονίζει, γήινος χρόνος, το οποίο όταν φτάσει στο διαστημόπλοιο σημαίνει το τέλος του αγώνα. Πόσο χρόνο έπαιξαν οι δύο ομάδες. Εμείς τι είπαμε? Είπαμε ότι για να ισχύει η σχέση της διαστολής του χρόνου, εγώ θα πρέπει να ψάξω να βρω ένα σύστημα στο οποίο ο χρόνος, έτσι,
να μετριέται στην ίδια θέση και τότε ο χρόνος θα είναι ελάχιστος. Ωραία. Ποιο είναι το σύστημα στο οποίο μετριέται ο χρόνος στην ίδια θέση? Μα προφανώς το σύστημα του διοργανωτή. Αυτός κάθεται στη γη, κοιτάει το διαστημόπλιο, κορνάρει έτσι με μια τρομπέτα, ας πούμε, μια ντουντούκα κάτι, την έναρξη του σήμα του παιχνιδιού, το στέλνει αυτό το σήμα φωτεινά και μετά με μια ντουντούκα, με την ίδια ντουντούκα πάλι ξαναστέλνει φωτεινά το σήμα, έτσι φωτεινή ντουντούκα, έτσι για τη λήξη του σκάφους, για τη λήξη του παιχνιδιού. Αυτός λοιπόν είναι ακίνητος στη θέση του. Εφόσον λοιπόν είναι ακίνητος, τι θα μετρήσει? Θα μετρήσει τον ελάχιστο χρόνο. Ο χρόνος ο οποίος θα μετρηθεί στο σκάφος θα πρέπει να είναι μέγιστος. Επομένως, θα πρέπει να γράψουμε τη σχέση για τη συστολή του μήκους σαν ταφ τόνος, όπου ταφ τόνος αναφέρεται στο σίγμα τόνος στο σκάφος, ίσον γάμα ταφ, όπου το ταφ είναι ο χρόνος στο σίγμα. Έτσι, αυτό σημαίνει ότι θα βρούμε το γάμα 1 προς ρίζα 1 μείον γιου τετράγωνο προς n τετράγωνο, αυτό είναι 0,8, αυτό είναι 20 λεπτά και μας βγαίνει 100 τρίτα λεπτά. Και βέβαια θα μπορούσαμε να το δούμε και με το γεγονός α και γεγονός β, την εκπομπή του σήματος, έτσι, τις συντεταγμένες και όλα αυτά. Αλλά το βασικό το οποίο θα έπρεπε να έχουμε στο μυαλό μας είναι ότι ο χρόνος είναι ελάχιστος εκεί στην όπου μετριέται στην ίδια θέση. Όπως έτσι αντίστοιχα λοιπόν είπαμε ότι το μήκος θα είναι μέγιστο εκεί που ο χρόνος, οι δύο χρονικές στιγμές, έτσι, οι δύο θέσεις συγγνώμη του σκάφους μετριούνται ταυτόχρονα. Αυτό είναι όλο το κλειδί για να μην κάνουμε λάθος, γιατί κάποιοι συνάδελφοι όταν λύναν το θέμα βάλανε αντίθετα εδώ το ταφ τόνος και το ταφ και τους βγήκε 12 λεπτά, που σημαίνει ότι ο χρόνος στο σκάφος τους βγήκε, το διαχρονικό διάστημα στο σκάφος τους βγήκε μικρότερο από αυτό το οποίο μέτρησε ο διοργανωτής. Αυτό δεν γίνεται και να σκεφτούμε και λογικά γιατί δεν γίνεται. Γιατί έτσι το σήμα, ωραία, μας λέει τη στιγμή που το σκάφος περνά το σταθμό στη γη, δηλαδή εδώ έχω γη, εδώ έχω σκάφος, έτσι, άρα το ταφ 0, η έναρξη του παιχνιδιού είναι και τα δύο τη χρονική στιγμή 0. Όμως το σκάφος έχει απομακρυνθεί, έχει βρεθεί εδώ πέρα μετά από 20 λεπτά όταν στέλνει ο διοργανωτής το σήμα. Για τη γη έχουν περάσει 20 λεπτά, ναι, αλλά δεν θα το λάβει άμεσα, θα πρέπει το φως να διανύσει αυτό το χρόνο, αυτό το διάστημα, που σημαίνει ότι θα περάσει κάποιος χρόνος. Γι' αυτό θα το δει έτσι στο σκάφος, θα το δουν για περισσότερο χρόνο.